Ένα διπλό καπουτσινό. Κόβουμε το καφέ μας. Το πάνε για να βγάλουμε ένα ωραίο διπλό καπουτσίνο είναι να έχουμε καλό καφέ εσπρέσο. Βέβαια. Αλλιώς έγινε. Το γάλα μας. Έλα να δεις. Έλα να δεις να μας δει. Το καϊμάκι πρέπει να βγαίνει κάπως έτσι. Αυτό είναι το χρώμα ενός σωστού εσπρέσο καφέ. Το αφρόγαλα δεν έχει σημασία. Δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο, θα λέγαμε. Θέατρο. Αρκεί να βγει η σωστή θερμοκρασία. Και είμαστε έτοιμοι. Απλά πράγματα. Καθαρίζουμε πάντα το αγροφυσίο. Όπως βλέπετε, αυτό είναι το σωστό αφρόγαλα. Και πάμε να φτιάξουμε μια ροζέτα στο καφέ μας. Σπάμε το γάλα και όταν αρχίζει να γράφει και είμαστε έτοιμοι. Κύριε, ο καφές σας είναι έτοιμος. Πρώτα σκάτσω από εγώ είπα.